Γεια σας, είμαι η Ρένα. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω την πρώτη δοκιμασία των Top 20 του Greek Face Awards με θέμα The Greek Goddess of the Night. Η Nyx ήταν η θεότητα που προσωποποιούσε τη νύχτα. Είχε το σεβασμό όλων και τον φόβο ακόμα και του ίδιου του θεού Δία. Αυτή λοιπόν είναι η δική μου εκδοχή για την Nyx. Επιβλητική, σκοτεινή αλλά και θλιμμένη. Ας ξεκινήσουμε. Ξεκινάω το μακιγιάζ μου πάντα σε καθαρό δέρμα και έπειτα εφαρμόζω την υδατική μου κρέμα. Στη συνέχεια τοποθετώ το Primer Pore Filler με το Pinello 07 που βοηθάει στην μείωση της εμφάνισης των πόρων, όπως επίσης μαλακώνει και δυναμώνει το δέρμα. Εφαρμόζω το Total Control Foundation στην light απόχρωση με το Pinello 03 με ταμποναριστές και απαλές κινήσεις. Προσέχω να μην εφαρμόσω το foundation στο τριχωτό της κεφαλής για να μην βγει γκρι το αποτέλεσμα όταν θα τοποθετήσω το μαύρο. Εφαρμόζω concealer στα σημεία που θέλω να φωτίσω με HD Studio Photogenic και το απλώνω με το Pinello 03. Συνεχίζω στα μάτια εφαρμόζοντας μία βάση σκιάς με το Pinello 09 για να αποδώσουν καλύτερες σκιές και να έχουν μεγαλύτερη διάρκεια. Σετάρω το μακιγιάζ μου με την HD Finishing Powder με το Pinello 02. Με ένα βουρτσάκι χτενίζω τα φρύδια και με το Pinello 19 απλώνω το Epic Black Mousse Liner για να τα σχεδιάσω. Με το Pinello 10 τοποθετώ το concealer από την παλέτα Conceal Correct Contour για να δώσω στα φρύδια ένα καθαρό αποτέλεσμα. Από την παλέτα Perfect Filter νούμερο 5 παίρνω την ανοιχτή ροζ σκιά και την τοποθετώ στην κόγχη του ματιού για να δώσω βάθος. Το Pinello 16 με βοηθάει για να ντεγκραντάρω τη σκιά μου. Με ένα Jumbo Eye Pencil βάφω σύριζα στις βλεφαρίδες και με ένα Pinello 15 σβήνω ελαφριά προς το κινητό βλέφαρο και προς την εξωτερική γωνία. Επιλέγω από την παλέτα που χρησιμοποίησα πριν μια σκιά σε σκούρα καφέ απόχρωση και με ένα Pinello 16 την τοποθετώ προς την κόγχη του ματιού και ενώνω τις σκιές. Τοποθετώ το Pigment 01 στο κινητό βλέφαρο με ταμποναριστές κινήσεις και με μία μαύρη σκιά τονίζω την εξωτερική γωνία του ματιού με το Pinello νούμερο 15 και με το Pinello 17 ενώνω τις σκιές μου. Με το Pinello 14 απλώνω την πιο ανοιχτή ροζ σκιά στο τόξο του φρυδιού. Παίρνω πάλι το Jumbo Eye Pencil και βάφω το κάτω βλέφαρο. Και με ένα μολύβι Faux Blacks νούμερο 1 βάφω μία γραμμή από την εσωτερική γωνία μέχρι τη μέση του βλεφάρου. Στη συνέχεια με ένα Pinello νούμερο 15 ντεγκραντάρω τα δύο χρώματα. Με το Pinello 16 τοποθετώ το Pigment νούμερο 1 και το σπρώχνω προς τα κάτω για να αποδώσω τα δάκρυα. Χρησιμοποιώ τα Matte Liquid Liner Noir, Blanc και Glam Liner Aqua Lux και κάνω μικρές κουκκίδες για να δώσω το εφέ των αστεριών. Με το Matte Liquid Liner θα σχηματίζω τη γραμμή eyeliner. Με το μολύβι Faux Whites νούμερο 8 βάφω το εσωτερικό του βλεφάρου. Με τη μάσκαρα Voluptuous βάφω τις βλεφαρίδες. Τοποθετώ τις Wig Glasses WL24, τουφάκια στις κάτω αλλά ανάποδα ώστε να έχουν το ίδιο σχήμα με τα δάκρυα αστέρια. Με ένα Jumbo Eye Pencil αρχίζω και σχηματίζω ένα μαύρο περίγραμμα και σβήνω τις σκληρές γραμμές με το Pinello 07 προς τα κάτω και προς το τριχωτό της κεφαλής. Με το Pinello 05 και μία μαύρη σκιά ταμπονάρω ελαφρά στα σημεία που έβαλα το μαύρο μολύβι. Συνεχίζω με μία σκιά από την παλέτα Perfect Filter νούμερο 5 σε σκούρα μπλε απόχρωση. Συνεχίζω με μία καφέ μόβ σκιά από την ίδια παλέτα. Προσθέτω το Pigment νούμερο 5, συνεχίζω με το Pigment νούμερο 1 και καταλήγω στη μύτη. Με ένα υδατοδιαλυτό χρώμα βάφω τις ρίζες των μαλλιών ώστε να ενώσω τα χρώματα και να καλύψω τα κενά. Με το ίδιο πινέλο σχηματίζω τις σκιές στα ζυγωματικά. Με το Pinello 2 και την Duo Chromatic νούμερο 4 προσθέτω τις γυαλάδες μου. Με το Pinello 12 και τη σκούρα μπλε σκιά ξεκινάω από το φρύδι και καταλήγω στο πλαϊνό της μύτης. Και φτάσαμε στα χείλη. Προετοιμάζω τα χείλη μου με το Lip Primer και με ένα mat κραγιόν σε υγρή μορφή σχηματίζω τα χείλη μου.
Με το Liquid Sweat σε μαύρο χρώμα, τα βάφω στις άκρες. Και με ένα πινέλο χιλιών νούμερο 2 ενώνω τα δύο χρώματα για να δώσω ένα όμπρε αποτέλεσμα. Συνεχίζω με το Matte Liquid Liner για να περιγράψω τα χείλη. Με ένα πινέλο νούμερο 16 και Pigment νούμερο 5 φωτίζω τα χείλη στο κέντρο. Με το Jumbo Eye Pencil σε άσπρη απόχρωση σχηματίζω το περίγραμμα του φεγγαριού και το γεμίζω. Με ένα πινέλο νούμερο 7 σβήνω το χρώμα. Το πινέλο μου ήδη έχει μαύρο χρώμα και αυτό με διευκολύνει στο να μου δώσει ένα γκρι αποτέλεσμα που θέλω. Με ένα μαύρο Jumbo Eye Pencil ξεκινάω να σχηματίζω το εσωτερικό του φεγγαριού. Σβήνω τα περιγράμματα με το πινέλο νούμερο 12 και προσθέτω λεπτομέρειες με το άσπρο Jumbo Eye Pencil με το πινέλο 11. Παίρνω το πινέλο 07 και ένα μαύρο υδατοδιαλυτό χρώμα και δημιουργώ τη νύχτα μου. Τα λέμε σε λίγο! Σε ένα σφουγγαράκι κάνω μικρές τρύπες ώστε να δημιουργήσω σύννεφα με φωσφορίζοντα υδατοδιαλυτά χρώματα. Ξεκινάω με το μπλε και συνεχίζω με το μοβ. Ξεκινάω με τα pigments νούμερο 1 και 5 με το πινέλο μου νούμερο 5. Με το White Liquid Liner σχηματίζω τα αστέρια μου. Και η νύχτα συμπληρώνεται με το φεγγάρι της. Με το Matte Liquid Liner ξεκινάω και κάνω ένα τρίγωνο. Αναμειγνύω το Pigment 15 με νερό και με το πινέλο 11 σχεδιάζω ένα μισοφέγγαρο. Έκπληξη! Με υδατοδιαλυτό φωσφορίζον χρώμα τόνισα τα αστέρια και το φεγγάρι για να αποκτήσουν ένα εντυπωσιακό αποτέλεσμα στο black light. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεό μου. Αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε like και subscribe στο κανάλι μου. Περιμένω τα σχόλιά σας. Γεια σας!